σκληρητικό, όχι υφασμάτων μόνο, όπως συνηθίζουμε να λέμε και εγώ ίδια μερικές φορές, είναι σκληρητικό ό,τι υλικό είναι απορροφητικό. Δηλαδή, ό,τι έχει απορροφητικότητα έχει τη δυνατότητα να το κοκαλώνει και να το κάνει αδιάβροχο αυτόματα. Υπάρχει σε 7 χρώματα που θα βγει και το μαύρο. Έχω βάψει με τα χρώματα που πάω και έχω χρησιμοποιήσει τα διάφορα θαλασσινά και χρώμα που έχει δημιουργηθεί. Μαμένα όλα αυτά. Αυτά είναι πολυμένα από το πάω. Το δεύτερο που πάω ζει το και το ξεκινήσω. Άμμο μπορούμε να δουλέψουμε. Ναι, ναι, ναι. Έχει και άμμο. Έχει. Εγώ έχω δουλέψει και άμμο. Αυτά. Δεν το πίνει. Δεν είναι καλά. Γίνεται και ωραία και παίρνει και όγκο. Λοιπόν, τι έχω κάνει τώρα, έχω στερεώσει αυτό γιατί σας το έφερα να δει. Έχω στερεώσει γιατί θα πει γιατί το αλουμινόφιλο μπαίνει είναι πολύ απολοκτικό. Ενώ η χαρτονία και στο μπουκάλι κολλάει, αλλά με τη χαρτονία κολλάει ακόμα πιο εύκολα χωρίς να παιδεύεσαι και χωρίς να έχεις. Λοιπόν, θα δουλέψω με τον μπρόνζε, το πάουλεξ. Αυτό το καφέ τέλος πάντων, το σοκολατικό. Κουρελάκι από διάφορα μαγό, κομμένα. Αφού δω στο το αγαλματίδιο με το πάω. Γιατί έχει μια ομοιόμορφη βάση, δεν πειράζει αυτό που λερώνω, θα το πετάξω. Αυτό πρέπει να προσέχετε, έλεγα ότι το κάνω για να έχω μια ομοιόμορφη βάση, γιατί βάζεται πολύ πιο εύκολα μετά και αυτόματα δυναμώνει και αυτό το υλικό, το γύψο και το είναι ένα μείγμα για την ψηλάζει, το δυναμώνει αυτό. Είναι σκληρητικό και το κάνει και λίγο αδιάβροχο. Γιατί ο ύψος δεν είναι αδιάβροχος. Οπότε έχεις και τη δυνατότητα μετά να το καθαρίσεις. Έχω ξεχάσει να σας πω ότι πρέπει να προσέχετε τα ρούχα σας. Γιατί ενώ αν αυτό το ύφασμα ήταν καφέ ή οποιοδήποτε άλλο ύφασμα, δεν το βλέπετε αυτό. Βέβαια, αν έρχεται δουλέψει τελικά μια ίδια φορά στο χέρι μου, όχι. Αλλά με βοηθάει τώρα που θέλω να δουλέψω γρήγορα. Δεν παθαίνει τίποτα σε σχετικές συνθήκες, μόνο στον πάγο 2.43. Λοιπόν, και ξεκινάω πάντα από κάτω, να αρχίζω και να κολλάω, βλέπετε, γύρω-γύρω. Πάντα από κάτω, γιατί δυσκολεύει άμα είμαστε από κάτω, έτσι. Βλέπετε τι εύκολο που γίνεται. Ναι. Βλέπετε, παιδιά, πως την τραβάω αυτή και ότι ανοίγει από ένα μικρό κομματάκι που ήταν πόσο μεγαλώνει και αυτά που κάνει, που άμα ήταν η απλή γάζα, αυτά ήταν εξέφτια, αυτό κόβει και το ψαλίδι και είναι εξέφτια. Αυτό το κάνει μύτες. Βασικά τα χρώματα δηλαδή αυτό από μέσα τι χρώμα είχε. Μπρονζέ, σαν και αυτό το δουλεύω τώρα. Α, είχε μπρονζέ, αλλά καλύπτει. Καφέ δηλαδή. Ναι, αυτό το λέω μπρονζέ. Κρατεύτηκε έτσι. Ναι, αυτό είναι το βερνίκι, έτσι είναι υδατοδιαλυτό βερνίκι, το οποίο χρησιμοποιώ σαν συνδετικό κρύκο για να δάψω. Αφού η επιφάνειά μου έχει στεγνώσει πια,
η σκόνη μου δεν πιάνει πάνω στην επιφάνεια. Εγώ θέλω κάτι για να το ενώσω. Αυτό το κάτι στην προκειμένη περίπτωση είναι το βερνίκι. Παίρνω ελάχιστο βερνίκι και ελάχιστη σκόνη. Και πρώτα θα σας το κάνω εδώ που είναι βρεμένο, που δεν το έχω στεγνώσει, να πείτε ότι δεν φαίνεται καν. Γιατί το απορροφάει εντελώς. Πάω στο πιο πολύ κάτω. Φαίνεται ήδη διαφορά, αν και το κοραλί είναι πάρα πολύ απαλό χρώμα. Θα σας δείξω με αυτό εδώ, με το αυτό που αρέσει εσάς. Το περλέ. Και το χρυσό θα ήταν. Τα αφήνω εδώ και για μετά. Πάρα πολύ λίγη σκόνη. Η σκόνη που τώρα χρησιμοποιώ είναι πάρα πολύ γιατί είναι πολύ βρεμένα όλα. Έτσι, και δεν μπορώ να το δουλέψω και σωστά. Όχι, δεν θα έχω ποτέ με βρεμένη επιφάνεια. Γιατί απορροφάει και την τραβάει. Και είναι σαν να μην υπάρχει λόγο να βάλει. Δεν γίνεται και σωστή δουλειά. Αυτό τώρα δηλαδή θα δουλευτεί σε κόκκινο. Όχι. Όπως θέλει ο καθένας, άμα θέλετε να μείνει ακάλυπτο, όπως εκεί ας πούμε, εγώ συνηθίζω να δουλεύω όχι τόσο καλλιτικά, αφήνω κενά. Όπως εδώ. Ναι. Άμα θέλετε να είναι εντελώς, να τα ανεβάψετε εντελώς, και το ίδιο κάνω και με το αγαλματίδιο. Η ποσότητα των θεμάτων είναι ελάχιστη, είναι πάρα πολύ.